Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Ήθης ευσεβής και φιλόθεος απολαβέτω της καλής ταύτης και λαμπράς πανηγύρεως. Ήθης δούλος ευγνώμων εις ελθέτω χαίρον εις την χαρά του Κυρίου αυτού. Ήθης έκαμε νηστεύων απολαβέτων ήν το δυνάριο. Ήθης από της πρώτης ώρας εργάσατο δεχέστο σήμερον το δίκαιο νόχλημα. Ήθης μετά την τρίτη ήρθεν ευχαρίστως εορτασάτων. Ήθης μετά την έκτην έφτασε μηδέν αμφιβαλέτων. Και γάρ ουδέν ζημιούται. Ήθης υστέρησεν στην ενάτην προσελθέτων μηδέν ενδιάζων. Ήθης εις μόνη έφτασε την ενδεκάτη μη φοβηθεί την βραδύτητα. Φιλότιμος γάρ μόνο δεσπότης, δέχεται τον έσκατον καθάπερ τον πρώτον. Αναπάβει τον της ενδεκάτης ως τον εργασάμενον από της πρώτης και τον ύστερον ελεεί και τον πρώτον θεραπεύει. Εκείνο δίδωση και τούτο χαρίζεται και τα έργα δέχεται και την γνώμη ασπάζεται και την πράξη τιμά και την πρόθεση εφενεί. Ουκούν εισέρχεται πάντες στη χαρά του Κυρίου ημών και πρώτη και δεύτερη των μισθών απολάβετε. Πλούσιοι και πένητες μεταλλήλων πορεύσατε, εγκρατείς και ράθιμοι την ημέρα τιμήσατε. Νηστεύσαντες και μη νηστεύσαντες, εφράχθητε σήμερον, η τράπεζα γέννη. Πριθήσατε πάντες, ο μόσχος πολλής, μη δεις εξέλθει ποινών. Πάντες απολάβετε του συμποσίου της πίστεως. Πάντες απολαύσατε του πλούτου της Χριστότητος. Μη δεις πρινή το παινία, εφάνη γάρη κοινή βασιλεία. Μη δεις οδηρέστο θέσματα, συγγνώμη γάρη του τάφου ανέτειλε. Μη δεις φοβείς το θάνατο, ηλευθέρωσε γάρη μας του σωτήρος ο θάνατος. Έσβευσε αυτόν υπ' αυτού κατερχόμενος, εσκύλευσε τον Άδη, ο κατερθώνης τον Άδη. Επίκρανεν αυτόν γευσάμενον της αρκός αυτού και τούτο προλαβών Ισαΐας ευόησε. Ο Άδης φυσί επικράνθη, συναντήσασι κάτω, επικράνθη, και γάρ κατηργήθη, επικράνθη, και γάρ ενεπέχθη, επικράνθη, και γάρ ενεπρώθη, επικράνθη, και γάρ καθηρέθη, επικράνθη, και γάρ ενεσμεύθη. Έλαβε σώμα και Θεό περιέτυχε, έλαβε γην και συνήθισε ουρανό. Έλαβε όπερ έβλεπε και πέπλοκε ο Θεό έβλεπε. Πού σου θάνατε το κέντρο, πού σου άδει τον οίκος, ανέστη Χριστός, ανέστη καταβέρνησε. Ανέστη Χριστός, και πεπτώκας οι δαίμονες, ανέστη Χριστός, και χαίρους συνάγγελοι. Ανέστη Χριστός, και ζωή πολιτεύεται. Ανέστη Χριστός, και νεκρός ουδής επιμνήματος. Χριστός γάρ εγερθείς εκ νεκρών απαρχήτων και κοιμημένων εγέννητο. Αυτό η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.